Παιδί μου, μια φορά ήρθε ένας νέος στο κελί και μου λέει: «Γέροντα, κουράστηκα. Όλα μου φαίνονται βαριά. Προσεύχομαι, αλλά δεν βλέπω τίποτα. Πάλι τα ίδια, ξανά και ξανά». Του λέω κι εγώ: «Άκου να δεις. Όταν ποτίζεις ένα λουλούδι, δεν μεγαλώνει με θόρυβο, δεν φωνάζει «μεγάλωσα». Σιωπηλά γίνεται η δουλειά. Έτσι δουλεύει και ο Θεός μέσα μας, στα ήσυχα, εκεί που δεν κοιτάει κανείς. Κάθεται λίγο, με κοιτάει και λέει: «Δηλαδή, γέροντα, προχωράω χωρίς να το βλέπω?» «Όταν κάνεις το καλό, παιδάκι μου», του λέω, «είναι σαν να ανάβεις ένα κερί. Εσύ βλέπεις μόνο τη φλόγα. Ο Θεός βλέπει όλο το φως που φεύγει μακριά και φωτίζει ψυχές που δεν θα γνωρίσεις ποτέ». Και του είπα ένα τελευταίο για να το κρατήσει: «Ο αγώνας που κάνεις σήμερα θα γίνει η ευλογία που θα σε κρατάει όρθιο αύριο. Μην απογοητεύεσαι. Ο Χριστός δεν αφήνει κανέναν που χτυπάει την πόρτα του.